Οπα. Είδες ότι έκανε μόνη της. Κάνει λίγο πίσω σιγά σιγά. Τώρα ανοίξαν. Το είδες. Μόνη της κάνει τώρα έτσι, Λοιπόν, περπάτα λίγο μπροστά. Λίγο. Όπα, περίμενα. Βλέπεις ότι οι βέργες κλείνουν προς τα μέσα. Λοιπόν, για συνέχιση περπάτα λίγο μπροστά. Βήμα βήμα. Όπα, οι βέργες ανοίγουν. Εσύ το κάνεις ή γίνεται μόνο του. Δεν σε άκουσα. Κάνε 2 βήματα πίσω. Όπα. Κλείνουν οι βέργες, Κάνε μισό βήμα μπροστά. Τώρα αυτού παραμένουν κλειστές. Για περπάτησε να δούμε τι θα κάνουν. Ανοίξανε, Ωραία, γύρισε όπως είσαι και ξαναπάμε στο σημείο που σιγά σιγά, όπως είπαμε. Μόλις θα κάνει χ, σταμάτα. Κλείσανε μόνη της δηλαδή τώρα. Δεν το κάνεις εσύ, Μάλιστα. Ωραία, από ό,τι βλέπω η ρευδοσκοπία σου δουλεύει καλά. Για περπάτα μπροστά. Σιγά σιγά. Εδώ άνοιξαν οι βέργες. Ωραία, αυτό ήταν ένα πείραμα σε ένα παιδί 8 χρονών.